την ίδια περίοδο την πρακτική του στο εμπορικό τμήμα της Ελληνικής Πρεσβείας στο Λονδίνο. Σήμερα βρίσκεται στην Αθήνα, όπου συνεχίζει με το διδακτορικό του στην πολιτιστική διπλωματία και την εξωτερική πολιτική. Κύριε Βεψάς, και έχετε το λόγο. Ερήτιμο και εκλεκτό ακροατήριο. Καλησπέρα σας. Χαίρομαι πολύ που σας βλέπω. Χαίρομαι για την παρουσία όλων σας εδώ. Είναι για μας τιμή γιατί παίζουμε εκτός έδρας. Γνωρίζω ότι κάποια επεισόδια υπάρχουν, κάποιες μάλλον εκδηλώσεις υπάρχουν έξω από τον χώρο μας. Ωστόσο κάποιοι δεν το ήθηκαν από αυτήν. Και έτσι χαίρομαι διπλά. Σήμερα θα παρουσιάσουμε τους στόχους και τις δράσεις του Ελληνικού Ινστιτούτου Πολιτιστικής Διπλωματίας και θα εξηγήσουμε το γιατί. Γιατί χρειάστηκε να ιδρυθεί ένας τέτοιος θεσμός. Αλλά ας ξεκινήσουμε πρωτίστως λέγοντας τι είναι πολιτιστική διπλωματία. Πολιτιστική διπλωματία δεν είναι απλά άσκηση εξωτερικής πολιτικής μέσα από τις τέχνες ή μέσα από τις επιστήμες, αλλά μέσω του ευρύτερου βίου, του τρόπου του βίου ενός λαού. Έχουμε δηλαδή, όταν μιλάμε για πολιτισμό, έχουμε να κάνουμε κυρίως με ψυχές. Γι' αυτό και η πολιτιστική διπλωματία τίνει, ακόμα είναι βέβαια να αποδεικτεί αυτό, αλλά τίνει να είναι πιο αποτελεσματική από την παραδοσιακή διπλωματία. Διότι η παραδοσιακή διπλωματία εμένει στο συμφέρον. Δεν μπορεί να δει πέρα από τη στρατιωτική, τη σκληρή ισχύ, όπως τη λέμε διεθνολογικά, ή τα οικονομικά αντίθετα που κατακτούν και εξαναγκάζουν έναν λαό. Με την πολιτιστική διπλωματία φεύγουμε από όλα αυτά και περνάμε στην αλληλοκατανόηση. Στην κατανόηση δηλαδή των συμβόλων, των ιερών και των εικόνων, των στερεοτύπων αν προτιμάτε, της οδύνης ή της χαράς ενός λαού. Λαμβάνουμε δηλαδή υπόψη μας τα σύμβολα. Και τα σύμβολα είναι αυτά που δημιουργούν ιστορικούς χρόνους. Αρκεί να μην εγκλωβιζόμαστε σε αυτά. Το τονίζω αυτό διότι οι κουλτούρες, οι ανατολικές, που είναι κουλτούρες κυρίως συναισθήματος, έχουν μια τάση να αντικαθιστούν τα νοήματα με τα σύμβολα. Και όταν αντικαθίστανται τα σύμβολα με τα νοήματα, συνήθως ζούμε σε εικονικές πραγματικότητες. Η πολιτιστική διπλωματία υπό αυτή την έννοια μπορεί να δώσει λύσεις εκεί που η παραδοσιακή διπλωματία δεν μπορεί. Θέλω να πω, παράδειγμα τέτοιου είδους είναι η Ανατολική και η Δυτική Γερμανία. Διότι χώρες οι οποίες συνέχονται από κοινό πολιτισμό, στην πρώτη κρίση ενώνονται. Έτσι, αυτό έγινε και στην Ανατολική και στη Δυτική Γερμανία. Χώρες όμως που συνέχονται από ιδεολογία, στην πρώτη κρίση καταραίει. Ένα λαμπρό παράδειγμα ίσως είναι αυτό της Σοβιετικής Ενώσεως, όπου στην πρώτη κρίση κατέρευσε. Ο πολιτισμός υπό αυτή την έννοια είναι κάτι πολύ πιο βαθύ
γιατί έχει να κάνει με ψυχές και γι' αυτό λειτουργεί και ψυχοθεραπευτικά. Έτσι. Λειτουργεί ψυχοθεραπευτικά υπό την έννοια, σας ευχαριστώ, ότι δημιουργεί ένα πλαίσιο κανόνων, πολλές φορές άγραφων, μέσα στους οποίους λειτουργεί μια κοινωνία. Γι' αυτό και η κρίση που βιώνουμε τρεχόντως είναι μια κρίση πολιτιστική και δεν υπάρχει διέξοδος από αυτήν, αν και εφόσον δεν δημιουργηθούν αυτοί οι κανόνες πρώτα. Θέλω να πω, μονοκονδυλιά κάποιος αύριο να μας βύσει το κρέος, δεν είμαι βέβαιος ότι σε 10 χρόνια δεν θα ξαναδημιουργηθεί. Διότι πριν και από τα κονδύλια προέχουν τα κριτήρια. Τα κριτήρια διαμορφώνουν πνευματικές πορείες, δημιουργούν νέες χρονικότητες. Τα κονδύλια είναι αυτά που τις διαφθείρουν. Υπό αυτή την έννοια χρειαζόμαστε ένα πλαίσιο κανόνων τέτοιου είδους. Και στη συζήτηση αυτή μπαίνει το αξιακό. Έτσι, όταν μιλάμε για πολιτισμό, μιλάμε για αξιακά συστήματα. Άλλο θα είναι το αξιακό σύστημα μιας χώρας που έχει ως προτεραιότητα την αγορά ενός βιβλίου του Γκέτε και άλλη προτεραιότητα, άλλη ακμή ή παρακμή θα έχει μια χώρα η οποία θέτει ως πρώτη στην προτεραιότητα την αγορά ενός πλυντηρίου. Εμείς, όχι τώρα, από το 2009 και εντεύθεν, αλλά και πριν τον καιρό των παχαίων αγελάδων, όπως έχει ονομαστεί, δεν είμαι σίγουρος ότι μπορέσαμε να εγκαθιδρύσουμε στην κοινωνία μας το νόημα της ζωής. Νομίζω ότι στην κοινωνία επικράτησε δυστυχώς το νόημα της επιβίωσης. Και έτσι η αγορά πλυντηρίου. Η αγορά πλυντηρίου έρχεται δεύτερη και εξυπηρετεί σκοπούς. Η αγορά ενός βιβλίου του Γκέτε δημιουργεί νοήματα. Υπό αυτή την έννοια χρειάζεται ένας ανασχεδιασμός των προτεραιοτήτων μας και άρα του αξιακού συστήματος της χώρας, το οποίο είναι βαθιά τρομένο. Έχει τραυματιστεί στη ρίζα από το 1974 και μετά. Στο όνομα της αποκουντοποίησης, όπου προκειμένου να εκδημοκρατιστεί γρήγορα η χώρα, δεν υπήρχε όριο στο τι είναι μεταρρυθμιστικά θεραπεύσιμο και το τι όχι. Αντιθέτως, ξεριζώθηκαν άρδιν όλες εκείνες οι αξίες που κρατούν μια κοινωνία εν ζωή. Συνοπτικά θα πω ότι αυτές οι αξίες είναι η αξία της φιλοπατρίας με την ευγενική του όρου έννοια, είναι η αξία της γλώσσας, η οποία της οποίας η μουσικότητα είναι νεκρή πλέον, και βεβαίως οι παραδόσεις της, που πλέον είναι γραφικό να έρχεσαι κοντά στους παραδοσιακούς καλαματιανούς χορούς και άλλους. Το Ελλάς Ελλήνων Χριστιανών, δηλαδή, που έφερε η Χούντα, έκανε ένα πολύ μεγάλο κακό στο ελληνικό αφήγημα. Διότι υπέστη ένα βαθύ τραυματισμό η Ελλάδα στην αφήγησή του. Δεν θα αναφερθώ στις εγκληματικές πράξεις του 76 και του 82, το εγκληματικές βάλτε σε εισαγωγικά, αναφέρομαι στις δύο μεταρρυθμίσεις του κυρίου Ράλη και του κυρίου Περιβάλλου. Ότι ακόμα και το Υπουργείο Πολιτισμού, επειδή στη χώρα μας προφανώς και ο πολιτισμός να είναι αντιληπτός ως ψυχαγωγία στην καλύτερη των περιπτώσεων,
και ως κέφι, με την τουρκική έννοια του όρου, από τη λέξη κέφι, στη χειρότητα. Ο πολιτισμός δεν είναι αυτό. Δεν είναι να κάνουμε τη δηλώση για να περάσει την ώρα της μια αργός πολυελή κάποια στιγμή. Η δηλώση έχει σημασία αυτό, να κατανοήσουμε δηλαδή ότι ο πολιτισμός δεν είναι ψυχαγωγία. Είναι και ψυχαγωγία. Εντάξει. Πόσο τρία. Το Ελληνικό Ινστιτούτο Πολιτιστικής Διπλωματίας, υπό αυτή την έννοια, έχει ως πρώτη στην προτεραιότητα όχι μόνο να ανοίξουμε έξω, γιατί κανείς μπορεί να ανοίξει έξω. Το πρόβλημα είναι ότι για να ανοίξεις έξω πρέπει να έχεις εαυτό μέσα. Διότι αν δεν έχεις εαυτό στο εσωτερικό και ανοίξεις έξω, τίνεις να χάσεις τον ίδιο στον εαυτό. Καλούμαστε λοιπόν να δημιουργήσουμε μια ιδιοπροσωπία, να ξεκαθαρίσουμε πρωτίστως τους κόμπους που φέρει η ελληνική ψυχή από την ύστερη αναγέννηση, από το 1400 και μετά, το 1400 που ξεκίνησε, αλλά δεν καρποφόρησε ύστερα. Έτσι. Καλούμαστε να δούμε και την ορθοδοξία τι ρόλο παίζει σε αυτό, γιατί η θρησκεία πάντοτε στη μορφοποίηση της ψυχής έχει ένα ουσιαστικό ρόλο. Και γι' αυτό θα είναι ένας διάλογος από πολλές πλευρές. Δεν θα είναι δηλαδή μόνο του Ινστιτούτου σε αυτό το εγχείρημα. Δουλεύουμε με εθνολόγους, με λαογράφους, με ψυχαναλυτές, με ψυχιάτρους, γιατί ο πολιτισμός έχει να κάνει με αυτές τις εκφάνσεις. Δηλαδή, η εξωτερική πολιτική θα έρθει. Η δημιουργία μιας εικόνας στο εξωτερικό είναι το πλέον εύκολο. Αύριο εγώ σας φτιάχνω την καλύτερη εικόνα για τη χώρα μας. Είναι πανεύκολο. Το rebranding, στην επιστήμη μας λέγεται rebranding αυτό. Το θέμα είναι τι θα γίνει όταν ο ξένος θα ξέρει για τους απόγονους του Περικλέους έξω και θα έρθει εδώ και θα βλέπει κτίρια Συρίας. Εκεί είναι το πρόβλημα. Για να μην αντιφάσκουμε λοιπόν στο αφήγημά μας, καλούμαστε να έχουμε μια συνοχή. Και το Ελληνικό Ινστιτούτο Πολιτιστικής Διπλωματίας έχει το ρόλο του μαέστρου. Το πρόβλημα στην Ελλάδα των πέντε Ελλήνων και των έξι αρχηγών είναι ότι ο κάθε φορέας πολιτισμού λανσάρει και τη δική του εικόνα, τη φαντασιακή για τον πολιτισμό. Άλλη εικόνα λανσάρει ο ΕΟΤ για τον ελληνικό πολιτισμό, για την Ελλάδα μάλλον. Άλλη εικόνα λανσάρει η Αιτζίαν. Άλλη εικόνα λανσάρει ο Νιάρχος. Άλλη εικόνα ο Νάσης. Άλλη εικόνα του Υπουργείου Τουρισμού. Ο καθένας ζει σε ένα φαντασιακό παραλήρημα. Το ζήτημα όμως, άλλοι είναι προγονόπληκτοι, άλλοι είναι παραδοσιακοί, άλλοι είναι υπέρ του Τσάμικου, δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι υπάρχει μια έλλειψη συνοχής. Υπάρχουν κενά. Αυτά τα κενά λοιπόν καλούνται επιστήμονες να τα λύσουν. Έτσι. Κλείνω. Παίρνω μια παράταση για να κλείσω. Για να ευχαριστήσω, έχω να πω κι άλλα. Δεν μπορούν να λεχθούν αυτά σε 10 λεπτά με τίποτα. Ειδικά όταν έχεις να κάνεις με την ψυχή ενός λαού. Θέλω όμως να το υποσχεθώ αυτό σήμερα εδώ, πως όλο το επιτελείο που σε 4 μήνες που έχει ξεκινήσει, ναι μεν 25 Μαρτίου έγινε η διακήρυξη στο διαδίκτυο, δημοσιεύτηκε δηλαδή η ιδρυτική διακήρυξη, ωστόσο δεν παρουσιαστήκαμε 25 Μαρτίου, παρουσιαστήκαμε 26 Ιουνίου. Και αν κρίνετε τον Ιούλιο και τον Αύγουστο που είναι μήνες νεκροί στην Ελλάδα, ασχέτως αν εμείς προχωρήσαμε γερμανικά χωρίς να καταλαβαίνουμε από νεκρούς χρόνους, θα δείτε ότι η προσπάθεια να έχουν ανοίξει 6 παραρτήματα εντός Ελλάδος, στη Ρόδο, στην Κρήτη, στην Κόρδη, στη Θεσσαλονίκη, στην Κέρκυρα και στις Κυκλάδες, συν 2 έδρες στο εξωτερικό, στο Λουξεμβούργο και στην Ιταλία, και να είναι 85 άτομα προσωπικό, χωρίς εμείς να τους ψάξουμε,
Αυτοί μας έψαξαν. Και στην πλειοψηφία αυτών να είναι οι 65 από τους 85 νέοι. Από τους 85 νέοι. Οι δε άλλοι 20 που αποτελούν και το Δέλτα Σίγμα, μπείτε να δείτε στο διαδίκτυο ποιοι το αποτελούν, για να μην περιαυτολογώ μόνο για το Δέλτα Σίγμα μας. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά για την υπέροχη δουλειά την κυρία Χρόνσιου, την κυρία Μίτσιου, οι οποίες έχουν καταθέσει ψυχή για να είμαστε σήμερα εδώ, την επιστημονική ομάδα του Ινστιτούτου, του Παρατήματος της Θεσσαλονίκης. Βλέπω εδώ τη Μυρτώ, βλέπω την Αλεξάνδρα, είναι εδώ η Ιωάννα, είναι ο Παναγιώτης εκεί έξω, είναι η Μίρκα, είναι η κυρία Γουδέρη, που είναι η κυρία Γουδέρη. Είναι η κυρία Γουδέρη, είναι η Στέλλα Τσιαρδούλα που είναι η ψυχή αυτής της ομάδος, είναι η εμπειρία αυτής της ομάδος και την ευχαριστώ που είναι μαζί μας. Είναι ο κύριος Μπατσιόλας, ένας κρυφός ήρωας του μόχθου και της ταπεινότητας, όπως αυτούς που ο Σεφέρης μας λέει πως τριν γυρνούν στα σκοτεινά, που είναι της μοίρας τους μάλλον να τριν γυρνούν στα σκοτεινά, ελπίζω να μην γυρνά στα σκοτεινά. Ποιον ξέχασα? Και θα ήθελα να καλέσω, προτού δώσουμε το βήμα στον κύριο Μασλία, θα ήθελα να καλέσω στο βήμα τον αντιπρόεδρό μας, τον αντιτέραρχο κύριο Βαξεβανάκη, έναν ήρωα της ελληνικής πολεμικής αεροπορίας, υπτάμενο με τα F5 και αναχαιτιστή πολλών τουρκικών αεροπλάνων. Και κατόπιν της... Έλα πάνω. Ευχαριστώ. Ο κύριος Γιακαντώνης, που είναι ο γενικός διευθυντής του Ινστιτούτου. Ένα καλησπέρα. Γεια σας, Κομμάτι, σας ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα, καλησπέρα, κυρίες και κύριοι. Είναι μεγάλη τιμή να βρίσκονται στη Θεσσαλονίκη. Μια πολύ γεμάτη ιστορία, η οποία δίκαια θεωρείται στα πρωτόδρομη της κουλτούρας και του πολιτισμού. Το παράδειγμα που λειτουργεί με ικανά και δυναμικά στελέχη είναι σίγουρο ότι θα αναδείξει στον πολιτιστικό πλούτο όχι μόνο της Θεσσαλονίκης, αλλά και ολόκληρης της Βορείου Ελλάδας. Το Ινστιτούτο επιθυμεί να διαδραματίσει σημαντικό ρόλο στην πνευματική ζωή του τόπου και θέλουμε όλους εσάς συμπαραστάτες, ώστε να γίνετε πρεσβευτές της διεθνούς εικόνας της χώρας μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλησπέρα σας και από μένα. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πολύ για τη σημερινή τιμητική σας παρουσία. Όπως είπε και ο Αντιπρόεδρος, η Θεσσαλονίκη έχει πλούσιο πολιτιστικό υπόβαθρο, παρελθόν, έχει όμως και πολιτιστικό μέλλον. Διάβαζα μια έρευνα του Παρατηρητηρίου Πολιτιστικών Πόλεων της Ευρώπης και ανάμεσα σε 36 πόλεις της Ευρώπης η Θεσσαλονίκη κατέχει τη 14η θέση σε πολιτιστικό παλμό και είναι η ένα και κατέχει την ένατη επίσης θέση με βάση τα μνημεία που διαθέτει. Άρα έχει και πολιτικό μέλλον. Συνεπώς έχει ιδιαίτερη σημασία το ότι γίνεται αυτή εδώ η παρουσίαση σε αυτόν τον τόπο. Και δεύτερον, θα ήθελα και εγώ να ευχαριστήσω με τη σειρά μου την ομάδα των παιδιών που έχουν δουλέψει και για τη σημερινή παρουσίαση αλλά και για την αυριανή μερίδα για την ελληνική πολιτική διπλωματία, που νομίζω κομίζει ένα ενδιαφέρον μήνυμα. Δείχνει ότι όταν οι Έλληνες έχουν γνώση, προσπαθούν, λειτουργούν οργανωμένα και έχουν την αίσθηση της κοινότητας, του κοινωνίου και όχι της ατομικότητας, μπορούν να καταφέρουν πολλά πράγματα. Αυτό νομίζω πρέπει να το κρατήσουμε γιατί είναι ένα ιδιαίτερο στοιχείο του ελληνικού πολιτισμού μας. Και πριν περάσουμε στην κανονική ροή της ημερίδας, θα ήθελα να καλέσω τον κύριο Βίρονα Φιδετζή, που είναι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου, να μας πει και αυτός ένα μικρό χαιρετισμό. Μπαγιάτης που λέγανε παλιοί,
έγινα Αθηναίος και βρέθηκα εδώ για μια συναυλία από την Τετάρτη. Οπότε είχα δικήσει τον πρόεδρο και το Ινστιτούτο, διότι λόγω εργασιών στην Αθήνα δεν μπόρεσα να παραστώ σε διάφορες εργασίες που γινόταν εκεί πέρα, και προεργασίες και εργασίες. Εκεί του έκανα την έκπληξη να έρθω εδώ σήμερα, που δεν το περίμενε. Δύο λόγια μονάχα, επειδή δουλεύω πάνω από 40 χρόνια στον χώρο της έντεχνης μουσικής και επειδή είπε κάποια πράγματα για αξιακό σύστημα ο έλος, θέλω να πω ότι αυτό που ενδιαφέρει και για μέσα αλλά και για έξω είναι να έχουμε εικόνα όλου του φάσματος του ελληνικού πολιτισμού. Ειδικά στη μουσική έχουμε αποσπασματική εικόνα και δυστυχώς μετά το 1974 για μια σειρά λόγων που δεν είναι του παρόντος η κατεύθυνση ήταν τελείως, θα έλεγα, μονομέρης. Ο ελληνικός πολιτισμός, ο μουσικός πολιτισμός, είχε ένα τεράστιο πλάτος και αυτό το πλάτος εγώ προσπαθώ να το υπηρετήσω, όπως σας είπα, 40 χρόνια και πιστεύω ότι και με το Ινστιτούτο θα δώσουμε στην ελληνική μουσική δυνατότητες, διότι η μουσική έχει το εξής. Ελέγχθηκε προηγουμένως ότι πήγαν και είμαστε αρχαία ελληνικά την απολογία του Σοκράτους στο Βελιγράδι ή δεν ξέρω κάπου αλλού θα πάνε και θα πρέπει να γίνει μετάφραση και όλο αυτό το πράγμα που έχει διάφορα διαδικασία. Η μουσική έχει αμεσότητα. Έχει αμεσότητα ιδιαίτερα η ελληνική μουσική η οποία έχει γραφτεί από το Μάντζαρο και Νόθε πάνω σε ευρωπαϊκές αξίες τις οποίες αναγκαστικά, στις οποίες αναγκαστικά έπρεπε να μαθητεύσει, διότι εμείς 400 χρόνια απήχαμε από ευρωπαϊκό πολιτιστικό γίνεστε. Δυστυχώς ή ευτυχώς. Όλα είναι υποσύγκριση. Εν πάση περιπτώσει, απήχαμε και έπρεπε σε ελάχιστο χρονικό διάστημα να κατακτήσουμε αυτή τη γνώση της τεχνικής ώστε να μπορέσουμε να εκφραστούμε και να εκφράζουμε ακριβώς τον εαυτό μας. Και στην αρχή είναι φυσικό να μιμηθείς. Λοιπόν, αυτή η διαδικασία έφερε μια σειρά έργων και μια σειρά λαμπών ονομάτων τα οποία όχι ο απλός ο μέσος Έλληνας, αλλά ο Έλληνας διανοούμενος αγνοεί. Αυτό εγώ με τις φτωχές μου δυνάμεις προσπαθώ να υπηρετήσω και σας κούρασα. Ελπίζω ότι το Ινστιτούτο θα σταθεί αγωγός αυτό το πράγμα που είναι κληρονομιά δικιά μας, να από τις σάρκες και το πνεύμα του ελληνισμού να το κάνουμε και έξω γιατί πραγματικά σας διαβεβαιώ ότι αξίζει. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, περάσουμε στον κύριο Ροδόλφο Μασλία, ο οποίος γεννήθηκε στη Θεσσαλονίκη, είναι πρέσβης του Ελληνικού Ινστιτούτου Πολιτιστικής Διπλωματίας στο Λουξεμβούργο και χαιρόμαστε πολύ γι' αυτό. Γεννήθηκε λοιπόν στη Θεσσαλονίκη, σπούδασε γλώσσες και νομικά, είναι μόνιμος υπάλληλος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στο Λουξεμβούργο από το 1981, είναι μεταφραστής από 6 γλώσσες και από το 2008 προϊστάμενος του Τμήματος Ορολογίας. Διδάσκει Ευρωπαϊκή Ορολογία και Επικοινωνία στο Πανεπιστήμιο του Λουξεμβούργου. Υπηρέτησε τον πολιτισμό από πολλές θέσεις με απόσπαση με το καθεστώς της εξωτερικής απασχόλησης. Ήταν διευθυντής διεθνών σχέσεων της Θεσσαλονίκης 1997. Υπήρξε οργανωτής του Ευρωπαϊκού Βραβείου Λογοτεχνικής Μετάφρασης, συντονιστής του Δικτύου Πολιτιστικών Πρωτευουσών της Ευρώπης, διευθυντής του Γραφείου του Υπουργού Πολιτισμού και σύμβουλος πολιτισμού του Δημάρχου Αθηναίων. Εξέδωσε επίσης το βιβλίο «Η Πολιτιστική από μέσα». Έγραψε πολλά άρθρα σε πολλές χώρες για τον πολιτισμό. Εξέδωσε επίσης συλλογή δοκιμίων και ποίηματα για τη Θεσσαλονίκη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ, παρόλο που λοιπόν τη Θεσσαλονίκη 36 χρόνια, η ψυχή είναι εδώ, αλλά και η παρουσία είναι πολύ συχνά εδώ και η δουλειά όλων ημών των Θεσσαλονικιών που ζούμε έξω για τη Θεσσαλονίκη και την Ελλάδα είναι πολύ πιο
έντονη και συνεχής από ό,τι μπορεί να φανταστεί κανείς. Οπότε νιώθω ιδιαίτερη χαρά. Εγώ θα σας μιλήσω για κάτι πρακτικό, για τον τρόπο με τον οποίο σε μια μικρή χώρα, αλλά πάρα πολύ αναπτυσσόμενη και πάρα πολύ πλούσια πολιτιστικά και μια χώρα που αγαπάει πάρα πολύ την Ελλάδα, όπως θα μπορεί να επιβεβαιώσει και ο επίτιμος πρόεξενός της εδώ στη Θεσσαλονίκη, ο Γιάννης Βεργίνης. Σε αυτή τη χώρα λοιπόν ορίστηκα και ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την τιμή τον πρόεδρο, τον κύριο Καψάσκη, εκπρόσωπος του Ελληνικού Ινστιτούτου Πολιτιστικής Διπλωματίας. Θα σας περιγράψω λοιπόν με ποιο τρόπο αποφασίσαμε μια παρέα φίλων που οι περισσότεροι είμαστε στελέχη των ευρωπαϊκών οργάνων στο Λουξεμβούργο να προβάλλουμε τον ελληνικό πολιτισμό να κάνουμε πολιτιστική διπλωματία σε αυτή τη χώρα. Η πολιτιστική διπλωματία έχει δύο όψεις. Όχι τις δύο όψεις τις αρνητικές του πονηρού διπλωμάτη, αλλά στην προσπάθειά μας αυτή έχει την όψη από όπου εκπορεύεται αυτό που θέλουμε να προβάλλουμε, αλλά και την άλλη πλευρά, το πώς θα προσαρμόσουμε στη χώρα στο εξωτερικό, στη χώρα όπου ζούμε, στη χώρα όπου μπορούμε να προσφέρουμε, αυτό που μπορούμε να προσφέρουμε ώστε να είναι αποτελεσματικό. Στο Λουξεμβούργο λοιπόν, το οποίο έχει μια εξαιρετική εξέλιξη όσον αφορά τα πολιτιστικά και όπως ξέρετε όχι μόνο τα πολιτιστικά, αλλά και τα οικονομικά και τα πολιτικά της Ευρώπης, διότι είναι μία από τις έδρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Υπάρχουν πάρα πολλοί πολιτιστικοί θεσμοί υψηλής ποιότητας και για τον λόγο αυτό και υπάρχει και ένα πάρα πολύ συγκεκριμένο νομικό καθεστώς μέσα στο οποίο μπορεί κανείς να λειτουργήσει. Για τον λόγο αυτό δημιουργήσαμε έναν μη κερδοσκοπικό φορέα με την κατάθεση ενός καταστατικού το οποίο έχει τους στόχους του Ινστιτούτου Πολιτιστικής Διπλωματίας και επικεντρώνεται και στον ειδικότερο στόχο που έχουμε στο Λουξεμβούργο και ο οποίος στόχος είναι να φροντίσουμε να εισαχθούν στα προγράμματα όλων των πολιτιστικών φορέων σε όλους τους τομείς του πολιτισμού και της τέχνης ελληνικές εκδηλώσεις ποιότητας. Πώς θα λειτουργήσουμε? Έχουμε την υποστήριξη της ελληνικής πρεσβείας με την οποία συνεργαζόμαστε και αυτό βέβαια είναι πάρα πολύ σημαντικό, καθώς και της ελληνικής κοινότητας. Να σας πω ότι στο Λουξεμβούργο είμαστε πλέον 5.000 Έλληνες.